Καλησπέρα, παιδιά. Σήμερα θα απαντήσουμε σε ένα ερώτημα που μας κάνετε πολύ συχνά και ένα από τα σωστά ερωτήματα, γιατί δεχόμαστε και κάτι άλλο, ό,τι να είναι. Ποια να είναι η πρώτη μου adventure μοτοσυκλέτα. Εμείς θα εμβαθύνουμε λίγο παραπάνω και θα πούμε τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει η πρώτη σας adventure μοτοσυκλέτα για να σας διευκολύνει και για να σας ταιριάξει. Και για τους νέους αναβάτες, οι οποίοι θέλουν να κάνουν τα πρώτα τους βήματα, αλλά και σε αυτούς που είναι σε άλλες κατηγορίες και θέλουν να μεταπηδήσουν στα adventure, να ξεκινήσουν να κάνουν λίγο χώμα και να μπορούν να έρθουν και σε μια βόλτα μας, ρε αδερφέ. Δεν θέλω να σας κρατήσω άλλο σε αγωνία. Σήμερα για τη συζήτηση έχουμε μαζί μας τον φίλο μας τον Αντώνη, φίλος και αδερφός, που είναι γραφίστας και φωτογράφος της ομάδας. Πάμε, λέμε, πάμε. Έλα, μωρέ! Έλα! Γεια χαρά, ομάδα. Καλώς τον. Καλησπέρα, παιδιά. Λοιπόν, ο Αντώνης είναι χρόνια μοτοσυκλετιστής, πιο πολύ με ρετρό, καφέ racers κτλ. Τον φώτισε ο Θεός και αποφάσισε την άνοιξη να μπει στην adventure κατηγορία. Και από εδώ και πέρα παίρνει τη σκητάλη. Πες μας. Το DNA, το μικρόβιο βασικά για την adventure μηχανή, μπήκε από την πρώτη βόλτα στα Πιέρια. Σωστά. Που βγάλαμε τότε φωτογραφίες με κινητά, με τυράνια, με τα τζιπ από εδώ από εκεί. Και λέω, τι ωραία, μου λείπει αυτό. Δεν μπορώ να πάω με το Cafe Racer σε αυτά. Χώρια ότι το Cafe Racer είναι κάθε τρίτη μάστορα. Καλή ατάκα αυτή. Την ξέρετε όλοι Για που τα Cafe Racers λέμε. Για τα Cafe Racer. Ο Αντώνης συμμετείχε στην ομάδα, συμμετείχε στην κοινότητα υποστηρικτικά, σαν γραφίστας φωτογράφος, αλλά δεν είχε τη δική του μοτοσυκλέτα να μπορεί να έρθει να ακολουθήσει και να ζήσει όλο αυτό το οποίο το ζούσε backstage. Έτσι είναι. Οπότε, ειδικά το τελευταίο χρόνο, μπήκε το μικρόβιο ότι πρέπει να μπω κι εγώ. Οπότε η φάση ήταν πάμε σε adventure μηχανή, σε ανάλογα κυβικά, σε ανάλογο μέγεθος, γιατί το ύψος μου είναι 1,65. Οπότε θέλαμε να βρούμε μια μοτοσυκλέτα η οποία να είναι... Οπότε να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά και να μας πεις ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά που ήθελες να έχει η πρώτη σου adventure μοτοσυκλέτα για να σε διευκολύνει. Δηλαδή, μην κάνεις τα λάθη που κάναμε εμείς, που η πρώτη adventure ήταν ένα Ducati Multistrada 1200, έτσι, και κάθε φορά που βγαίναμε χώμα έτρεμε το φιλοκάρδι μας. Γνωρίζοντας εσάς καλύτερα και μπαίνοντας στην ομάδα, είδα ότι πρέπει να έχω κάτι το οποίο να είναι πρώτα απ' όλα στα μέτρα μου, γιατί άσχετα αν είχα compact να είναι, άσχετα αν είχα την εμπειρία της οδήγησης με μηχανή φεύγοντας δεξιά και αριστερά, δεν είχα όμως την εμπειρία μιας μεγαλύτερης μηχανής, μια πιο ψηλής μηχανής και με πιάνε το άγχος. Παρ' όλα αυτά, θέλαμε μια μηχανή στα μέτρα μου, γλυκό στα κυβικά θα το έλεγα, έτσι ώστε ούτε να είναι μικρό να χάνω, ούτε πολύ μεγάλο να με τρομάξει, γιατί θα ήταν η πρώτη μου εμπειρία σε πιο ψηλή μηχανή, και κάτι το οποίο να είναι fair enough, να το πω, στα λεφτά, και μια μηχανή για όλες τις χρήσεις. Δηλαδή να είναι και adventure και καθημερινή και για τη δουλειά και για την αγορά και για τη βόλτα, για όλα. Και συντήρηση οπότε οικονομική. Πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά και αυτό. στην πτώση. Γιατί όταν συζητάμε για χώμα, πρέπει να έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας μια πτώση μικρή. Δεν χρειάζεται να το βγάλει σε μηχανή ολική. Spoiler alert, δεν έχω πέσει ακόμα στο χώμα. Ισχύει. Θα τα δώσουμε τα credits μετά που θα μας πει τι εμπειρίες έζησε με τη μοτοσυκλέτα που πήρε ο Αντώνης στη συνέχεια. Οπότε, έχει συγκεντρώσει τα χαρακτηριστικά που θέλει να έχει μια μοτοσυκλέτα και κάνει την κίνηση. Ναι. Ο λόγος προφανώς για το Himalayan, το έχεις από την Άνοιξη. Πώς το έζησες, πώς το είδες? Πρώτα απ' όλα να σου πω πώς κατέληξα στην αγορά αυτής της μηχανής, γιατί σε αυτή την κατηγορία παίζουν πολλές εταιρείες μπάλα. Οπότε το βασικό για μένα ήταν πρώτα, βασικά το δεύτερο βασικό πέρα από τα κύρια χαρακτηριστικά που ήθελα, ήταν η ομορφιά για τα γούστα μου. Μ' άρεσε το vintage, μ' άρεσε το old school, έτσι. Οπότε στο Himalayan βρήκα την ομορφιά του παλιού με νέα δεδομένα και νέα χαρακτηριστικά. Σωστό. Επίσης, είχε η Himalayan την εμπειρία από το προηγούμενο 401 που το οδηγήσατε κι εσείς στο Νεπάλ και στην Ινδία, το οποίο έδινε ρέστα. Κάποιοι τα κοροϊδεύανε. Ποιοι είναι αυτοί, δεν τους ξέρω. Λέγανε τον Ινδό. Και όμως, ρε παιδί μου, τελικά η μηχανή, θυμάσαι, το είχα εντοπίσει από πολύ παλιά σαν έκδοση. Ο Αντώνης μου είχε πει για τα Himalayan και εγώ ήμουν επιφυλακτικός τώρα. Στον Ινδό, αλλά τελικά ο Ινδός αποδείχτηκε ότι είναι σκύλος. Είναι σκύλος ο Ινδός. Είναι σκύλος και σε extreme συνθήκες που τα δοκιμάσαμε κι εμείς. Οπότε αυτό που άρεσε αρχικά στον Αντώνη εμφανισιακά, λέει, δεν είναι μόνο όμορφο, τελικά είναι και δυνατό. Είναι και δυνατό, αξιόπιστο. Είναι δυνατό, είναι αξιόπιστο, κρύβει μέσα του ψυχή, πραγματικά. Ο προκάτοχός του 301 είχε δείξει τρελά χαρακτηριστικά αντοχής, οπότε με την νέα του έκδοση στα 450 ανέβασε κυβικά,
Ανέβασε άλογα, πήγε κοντά στα 40 άλογα, αν θυμάμαι καλά. Υδρόψυκτος, φύγαμε από το αερόψυκτο. Τελείως νέα σχεδίαση. Εμείς δηλαδή που έχουμε οδηγήσει και τα δύο, είναι μια εντελώς διαφορετική μοτοσυκλέτα. Δηλαδή, άμα δεν το λέγανε Himalayan και το λέγανε, ξέρω εγώ, Παταγωνία, θα λέγαμε, OK, νέο μοντέλο έβγαλε. Spoiler alert. Όχι, δεν είναι spoiler αυτό. Και εμείς που κάναμε το Τζάμπα Μάγκες και το οδηγήσαμε αρκετές χιλιάδες χιλιόμετρα, μείναμε πάρα πολύ ευχαριστημένοι και είδαμε αυτό, ότι μιλάμε για άλλη μοτοσυκλέτα. Μακάρι να είχαμε αυτή στα Ιμαλάια και όχι την προηγούμενη. Εντάξει, η μηχανή, εμένα δεν θα πω τώρα τα μειονεκτήματα και τα πλεονεκτήματα, αυτά θα τα αφήσω για το τέλος. Πρώτα θα μιλήσουμε για τη συνολική εμπειρία μου πάνω στη μηχανή. Γιατί το πρώτο μου άγχος ήταν αν θα φτάσω να πατήσω σε απαραίτητα τερέν και όχι. Τέλος πάντων. Τελικά φτάνεις, Αντώνη? Φτάνω άνετα. Άνετα. Όχι να πατήσω το πόδι κάτω. Άνετα με τις μύτες. Μύτη και πέλμα. Μύτη δάχτυλο, όχι πέλμα, δεν πιάνει όλο. Αλλά με το ανάλογο παπούτσι φτάνεις. Με το δεκάποντα. Κοίτα, έτσι κι αλλιώς με το που κάτσεις στη μηχανή, η μηχανή δεν έχει ένα τρομακτικό ύψος. Έρχεσαι και κάθεσαι και έχει και τρομερό κάθισμα. Έρχεσαι και σ' αγκαλιάζει κατά κάποιο τρόπο. Μέσα στη μοτοσυκλέτα. Δηλαδή, επειδή οδήγησα και το παλιό και κάποιες άλλες στην κατηγορία, κατέληξα σε αυτήν γιατί μου άρεσε η θέση της. Για εμένα, για το ύψος μου, ήταν εξαιρετική. Οπότε, έχεις καταλήξει στο Himalayan, έχεις πάρει τη μοτοσυκλέτα, όλα κομπλέ, αλλά λείπει ο εξοπλισμός για να πεις ότι τα έχω φορέσει, είμαι ασφαλής, ωραίος και βγαίνω έξω να το ζήσω. Σε τι κατέληξες? Γιατί σε αυτά και σε αυτά έχεις κάνει μια σχετική έρευνα, budget? Ναι, θα σου πω. Έκανα μια ολική έρευνα γιατί είμαι αυτός ο τύπος και θέλω να παίρνω κάτι το οποίο θα με ευχαριστεί εμένα. Όχι από οικονομική άποψη, να μου αρέσει πρώτα απ' όλα. Και να έχει και μια στυλάτη εμφάνιση πάνω. Οπότε πήρα ένα τζιν και ένα σορτσάκι. Τζιν για το χειμώνα, σορτσάκι για το καλοκαίρι. Λοιπόν, παντοφλίτσα δίχαλο. Παντοφλίτσα δίχαλο, ναι, για να με ζορίζει και να μάθω καλύτερα τη μηχανή. Είδαμε την Nord Code να την έχετε εσείς φορέσει στα Ιμαλάια και δοκιμασμένη σε πάρα πολλές συνθήκες, κρύο, ζέστη, βροχή, ακραίες συνθήκες κλπ. Λέω εντάξει, εδώ είσαι. Και η αλήθεια είναι ότι σαν στολή, σαν ομορφιά, δεν έχει να ζηλέψει κάτι από τον πολύ πιο ακριβό ανταγωνισμό. Όχι. Εγώ πήρα τον μπέζ που είστε και εσείς για να είμαστε ομάδα πιο όμορφα. Καταρχήν θα πέφτε φωτιά να σε κάψει αν έπαιρνες Himalayan χωρίς στολή Himalayan. Το είπα να πάρω μαύρο και μου λες σε Himalayan. Θα ήσουν σαν το μαύρο πρόβατο. Εσύ που είμαστε όλοι με τις καφές στολές και πήγαινα σορτή τώρα. Himalayan, όλα Himalayan. Οπότε είπαμε στολή Himalayan. Στολή Himalayan. Κρανάκι Aerox Commander 2. Aerox Commander 2 μαζί με την ενδοεπικοινωνία της Sena που κουμπώσαμε πάνω. Sena 50S. Γιατί έχουμε τη λειτουργία τη MES και είμαστε 5-6 άτομα από την ομάδα. Όταν ταξιδεύουμε, πατάμε το κουμπί το MES και είμαστε όλοι στο ίδιο κανάλι, μιλάμε όλοι μεταξύ μας. Οπότε είπαμε στολή, είπαμε κράνος, ενδοεπικοινωνία, μπότες. Μπότες πήραμε τις Forma Adventure Tourer, οι οποίες μπορώ να πω και στην Ήπειρο που μας έπιασε η βροχή, θα το πούμε μετά. Βγάλαμε το πόδι, δεν είναι ότι ήταν στενό, δεν είναι αδιάβροχη. Αλλά η ποιότητά της και τα δεσίματά της ήταν ιδανικά για να κρατήσει τόσο όσο να φτάσει στον προορισμό σου και να πεις και γαντάκι North Code, τα mid-season. Και για πιο μετά πήραμε τα καθαρά, τα χειμερινά, για το λόγο το ότι κρυώνεις. Δηλαδή τα mid δεν κάνουνε, πάμε στα πιο χοντρά. Μια θερμοκρασία μέχρι 15 βαθμούς. Κάπου εκεί. Οπότε κλείσαμε και με εξοπλισμό και ξεκινάνε οι εξορμήσεις. Από πού ξεκινάς, πρώτη εκδρομή ποια ήταν, θυμάσαι? Πρώτη εκδρομή ήταν στην Ήπειρο. Πρώτα πήγες Ήπειρο. Πρώτα είπες εκδρομή έτσι. Όχι, ρε παιδί μου, το πρώτο σου ταξιδάκι, ποιο ήτανε? Πρώτο ταξιδάκι πήγα να δω το κορίτσι μου με τη μηχανή. Στην Κέρκυρα. Κέρκυρα για να πάρω το κολλάι άνετο στην άσφαλτο, να δω ότι είμαι ωραίος και δεν έχουμε κανένα θέμα. Οπότε μετά η μεγάλη σημαντική βόλτα ήταν το πρώτο meeting που κάναμε σαν ομάδα, σαν Greek Adventure Riders στην Ήπειρο. Ήπειρο Τζουμέρκα. Να κάνω παρένθεση και να πω μια εκδρομή με περισσότερες από 300 adventure μοτοσυκλέτες. Πανελλήνια θα την έλεγα. Οπότε ανεβαίνει και λίγο το επίπεδο της δυσκολίας, γιατί έχεις στο νου σου μηχανές από εδώ, από εκεί, να συμπορευτώ, να οδηγήσω μαζί, να είμαι σε ένα ρυθμό. Δεν είναι ότι πας μόνος σου και πας με το ρυθμό σου, είσαι σε ένα μεγάλο γκρουπ. Ναι. Οπότε ανεβαίνει λίγο. Οφείλω να πω ότι στην πρώτη βόλτα στην Ήπειρο, ο κύριος από εδώ με τρόμαξε γιατί το είχε άγχος κατά κάποιο τρόπο. Μη πέσω, μη κάνω, μη ράνω. Μου λέει: αν πέσει στην άσφαλτο είναι ακραίο, αν πέσει το χώμα είναι διαφορετικό, πιο soft τα πράγματα. Πρόσεξε, κάνε ράνε. Οπότε, άσχετα αν είχα κάνει τη βόλτα μου εγώ στην Κέρκυρα, ναι, λίγο στην πορεία ένιωθα κουμπωμένος. Βλέποντας όμως, ξαναλέω, βλέποντας βόλτες που είχαμε κάνει όλοι μαζί
σαν φωτογράφος εγώ κατά κύριο λόγο. Συνήθισα το κομβόι, οπότε στα πρώτα 10 λεπτά ήμουν OK. Εγώ σε τρόμαξα επειδή αφενός έχουμε αφενός μια μικρή ευθύνη, έρχεσαι μαζί μας, έχουμε δώσει 5 συμβουλές. Δηλαδή, σκέψου να ερχόσουν και να πέφτεις και να χτυπούσες. Δηλαδή, πώς θα νιώθαμε όλοι. Οπότε, καλύτερα να σου πω, Αντώνη, πρόσεχε, Αντώνη, τον νου σου, Αντώνη, μην ανοίγεσαι, μην παρασύρεσαι. Ακριβώς. Η αλήθεια είναι πως ένιωσα πολύ άνετο στη μηχανή στα πρώτα χιλιόμετρα και στο πρώτο δεκάλεπτο. Δεν μου έδωσε κάποια δυσκολία στο κομβόι. Ευχάριστη ήταν. Πήγαμε την πορεία μας πολύ άνετα μέχρι τα Γιάννενα, από επαρχιακούς δρόμους και λίγο από την Εγναντία που βγήκαμε. Δύσκολοι δρόμοι, στροφιλίκι. Ό,τι πιο απαιτητικό σε άσφαλτο μπορείς να πετύχεις, έτσι. Στενοί δρόμοι. Ναι, απαιτητικό ναι μεν, αλλά πολύ καλό. Δηλαδή, επειδή είναι ελαφρύ, έμπαινες άνετα. Έβγαινες άνετα. Και έβγαινες και γρήγορα για τη στροφή, έτσι. Είναι αυτό που λέμε ότι η μηχανή σε βοήθησε για να κάνεις τα πρώτα σου βήματα από το να σε τραβήξει πίσω και να σε δυσκολεύσει. Δηλαδή, εγώ νιώσα τρομερά πάνω και οφείλω να σου πω ότι τώρα και μέσα στην πόλη που απαιτεί μανούβρες και τέτοια. Είναι μανιτζέβελ. Ναι, κινείται τέλεια. Δηλαδή, κανένας μετρίου αναστήματος, ειδικά που το σκέφτονται, δεν έχει πρόβλημα να πάρει τη μηχανή και απλά να ξεκινήσει τη βόλτα του. Να προσθέσω εγώ εδώ ότι επειδή ήμασταν στην παρέα που πλαισίωνε τον Αντώνη, δεν χρειαζόταν ούτε να μας. Δεν μας καθυστερούσε, δεν χρειάστηκε να τον περιμένουμε. Μπορούσε να συμπορευτεί μαζί μας, που εμείς όλοι είχαμε μεγαλύτερες μοτοσυκλέτες, 800, 1000 κτλ. Κυβικών. Μπορούσε το Χιμαλάια να ακολουθήσει αξιοπρεπέστατα. Και με το λάστιχο αυτό που είχε, επειδή μετά συναντήσαμε ακραίες καιρικές συνθήκες. Χαλάζει, παιδιά, χαλάζει στην Ήπειρο. Δεν έχουμε συναντήσει χαλάζει στο Nordkap και στα Ιμαλάια και πετύχαμε στα ζαγοροχώρια. Χαλάζει στην Ήπειρο και στα ζαγοροχώρια, γενικά ρίχνει. Επειδή αν θυμάσαι, είμαι από εκεί. Έκανε ακραίες καιρικές συνθήκες με πολύ αέρα και πολύ νερό. Οπότε υπήρχε ένα άγχος, αλλά τα λάστιχα και πάλι η τηλεμετρία από τις μηχανές με βοήθησε σιγά σιγά να φτάσουμε στον προορισμό μας με ασφάλεια. Πάνω απ' όλα. Γιατί και εγώ, σαν πρώτη βόλτα, βλέποντας ένα τέτοιο καιρικό φαινόμενο και νιώθοντας τη μηχανή να πηγαίνει, σε κάποια φάση λέω στον εαυτό μου: θα πέσω, ρε παιδί μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα πέσω τώρα. Εσύ εδώ τα είδαμε όλα εμείς να πούμε. Ναι. Λέω ένας από μπροστά θα πέσει, θα πέσω κι εγώ σίγουρα. Είχα προετοιμαστεί για το γεγονός. Πήγαμε αλόβητη από αυτό. Η επόμενη ήταν η On-Off. Η επόμενη ήταν στα Αγραφά. Στο ενδιάμεσο, εγώ πετάχτηκα Χαλκιδική. Πήγα. Δικάβαλο στη Χαλκιδική, όχι. Τα μεγάλα τα έκανα όλα μονά. Δικάβαλο έκανα εντός Πιερίας και στην Κέρκυρα με την Αθηνά, που η μηχανή στο Δικάβαλο, να το πούμε τώρα, να μην το έχουμε για μετά. Πες το να φύγει. Η μηχανή για ένα άτομο είναι τέλεια, ακόμα και αν είναι φορτωμένη. Ιδίως για εμένα που είμαι στα. Χαμηλομεσαία κατηγορία, στα υψηλά κιλά όμως. Στα υψηλά κιλά. Δηλαδή, εγώ που είμαι 77 κιλά, στο 1,65, η μηχανή με βάρος πάλι πάνω μπορούσε να ανταποκριθεί. Στα 2 άτομα, λογικό να ζωρίσει. Είναι 450 κυβικά. Δεν περιμένεις κάτι διαφορετικό. Δεδομένου ότι η Αθηνά μου ρίχνει και ένα κεφάλι, οπότε λίγο άρχισε να. Όχι να ζορίζει. Για ένα μεγάλο ταξίδι, αν πεις να πας και να φύγεις 10 μέρες, λογικό να κουραστείς και εσύ και η μηχανή. Εντάξει, δεν περιμένεις κάτι διαφορετικό από 450 κυβικά, έτσι. Είναι αυτό που περιμένεις. Είναι αυτό που περιμένεις. Αλλά γενικά για να κάνεις τη βόλτα σου εντός και ένα μικρό διμεράκι, τριμεράκι με τα πραγματάκια πάνω, είναι τέλεια. Να φύγεις μόνος σου, μακριά, τέλειο πάλι. Γιατί η πορεία του είναι με 100-110 να πας. Είναι πολύ καλό. Λίγο τώρα, με τι ταχύτητα ταξιδεύεις, πόσο ταξιδεύεις άνετα, ρε παιδί. Τώρα εσύ άμα το πλακώσεις λίγο γιατί βιάζεσαι. Εγώ το έχω πλακώσει και με 140 στην πηγαίνω έρχομαι, γιατί δεν μπορώ εγώ να πάω με 100 και ζορίζομαι. Λόγω της συνήθειας του αυτοκινήτου. Βαριέμαι. Μπορώ να πω όμως ότι η μηχανή πήγαινε με 120 άνετα, 130 εκεί αρχίζεις και νιώθεις κάποια πραγματάκια. Στα 140, πας, δεν είναι ότι σε κουράζει. Τα νιώθεις λίγο ψηλά, ψηλά. Επειδή όμως τα έχω συνηθίσει, δεν θεωρώ ότι με κουράζει. Δεν βάλεις και κάτι άλλο που είναι 1200 κυβικά να σου πω εντάξει, εδώ πας αρχοντικά. Το λέει και εγώ θα έλεγα αυτό, ότι ταξιδεύεις ιδανικά 110-120 εκεί πέρα μέσα. Παραπάνω το νιώθεις λίγο και πιέζεται. Οπότε πάμε στο κομμάτι της δεύτερης βόλτας, Άγραφα. On-off. Εκεί πήγαμε να βγούμε off. Διασχίσαμε τα Άγραφα και προς τα πάνω και προς τα κάτω τον Ιούλιο, νομίζω. Ιούλιο. Πρώτη εβδομάδα του Ιούλιο. Αρκετά χωμάτινα χιλιόμετρα και μερικά έτσι με λίγο πετρούλα αυτά.
Να πω εγώ ότι είχαμε αρκετές πτώσεις στα άγραφα. Κακοτράχυλος δρόμος σε κάποια σημεία ήταν. Ισχύει. Εδώ είχατε φτάσει στη γωνία να περιμένετε εμένα γιατί λέγατε αυτό είναι πολύ δύσκολο για τους ίδιους για Σε ένα εμάς. συγκεκριμένο σημείο σταματήσαμε να περιμένουμε τον Αντώνη να δούμε αν θα τα καταφέρει. Και προς έκπληξή μας τον είδαμε εκεί καμαρωτός. Τι έγινε, ρε παιδιά, όλα καλά. Να πω ότι είχαμε αρκετές πτώσεις, να πω ότι είχαμε αρκετά σκασμένα ελαστικά. Ναι. Παρ' όλα αυτά, αλόβητος. Ούτε λάστιχο, δεν κόλωσε πουθενά. Με αυτό το λάστιχο στα άγραφα, έτσι. Με αυτό το λάστιχο. Ναι. Επειδή πάλι αναφέραμε τα λάστιχα χωρίς να πούμε ποια είναι, τώρα τα τσέκαρα γιατί δεν τα θυμόμουν. Είναι Τσέατ. Τώρα είναι ειδικά, είναι Τσέατ τα λένε τα Σέατ Λαζοντόιτ. Τσέατ. Ευρωπαϊκά δεν είναι. Είναι εκεί Ινδο, Κινέζο, Πακιστάνο, κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Πάντως είσαι ευχαριστημένος από τα λάστιχα. Παίζει να μην έγραψε το πλάνο και κοιτάει την κάμερα, να ξέρεις. Αυτό βάλ το μέσα. Τι, όντως. Όχι. Πλάκα, βάλ το μέσα. Σημασία έχει ότι τα απεξήλθανε καλά. Πόσα χιλιόμετρα έχεις μέχρι τώρα? Έχω 8.102 χιλιόμετρα. Μέχρι εδώ. 8.102 χιλιόμετρα. Οπότε 8.000 με αυτά τα λάστιχα, πέρα από το τρόπο που είχαμε στη Δράμα. Με τη Δράμα είναι τόσο. Αλλά. Με τη Δράμα. Ναι, ρε, τα λάστιχα όμως δεν έχουν τόσο. Α, ναι, οκ. Τα έβαλες πιο χωμάτινα, θα φτάσουμε τώρα και στη Δράμα. 7.000 κάτι. Στα άγραφα. Στα άγραφα ήταν η πρώτη μου επαφή με χώμα. Χώμα πολύ. Ναι. Χώμα πολύ και η μηχανή και εγώ πώς ήμουνα. Πέρασμα στη Νιάλα, όλο το πακέτο. Ανεβήκαμε ψηλά, περάσαμε σημεία τα οποία ήταν ζόρικα για ένα νέο αναβάτη. Πόσο άλλο που εγώ δεν έφτανα καλά να πατήσω κάτω, γιατί είχε κλείσει έτσι αλλιώς, πέτρες, καμιά φορά χόρευε η μηχανή πίσω. Οπότε τα πρώτα χιλιόμετρα που άσχετα αν είχαμε κάνει με τον Γιώργο και με τον Μπρικόλια μία προπονησούλα, όταν αρχίζεις και νιώθεις τη μηχανή να χορεύει πίσω, λες έτσι είναι. Έτσι είναι. Έτσι πρέπει να είναι. Οπότε, σηκώνεσαι λίγο. Δεν βαριέσαι όπως βαριέσαι εσύ στη μηχανή. Σηκώνεσαι λίγο. Είναι μεγάλο το ανάστημα και είναι μεγάλη αντίσταση. Εσύ καταρχάς κάνεις ένα έτσι και είσαι όρθιος. Ναι, ακριβώς. Μιλάμε σε κάτι ανηφόρες που είχε κροκάλα. Έβγαινε και δεν καταλάβαινε τίποτα. Πετούσε πίσω την πέτρα και έφευγε. Γκάζι, χαλαρό. Θέλει αυτοπεποίθηση. Δηλαδή, πιο πολύ είναι θέμα ο οδηγός να αντιληφθεί τι πρέπει να κάνει και το μηχανάκι θα σε βοηθήσει. Γενικά, στα άγραφα πήραμε ένα πάρα πολύ καλό μάθημα και εγώ και η ίδια η μηχανή. Εκεί δεθήκαμε σαν άνθρωπος και μηχανή, κυριολεκτικά. Δεθήκαμε όχι. Ξέρεις τι, δένεσαι, είναι το αντικείμενό σου. Δένεσαι. Όταν σε βγάλει από μια δύσκολη κατάσταση, όταν χωθείς σε μια δύσκολη κατάσταση και το περάσετε μια χαρά. Αγάπη μου, την ίνωσα, την έβλαινα, την έκανα, την έρανα. Ήταν όπως έπρεπε να είναι. Οπότε, φεύγουμε από άγραφα, μετά είναι χωμάτινη στη Δράμα ή μεσολάβησε κάτι? Ξανά μεσολάβησε Κέρκυρα. Κέρκυρα, πάνε, έλα στο κορίτσι, ναι, ξέρω. Πρόταση. Καταλάβαμε, πρόταση, ναι, έτσι. Στην πρόταση με τη μηχανή πήγα. Σωστό. Δεν την έκανες όμως πάνω στη μηχανή. Όχι, εντάξει. Σκέφτηκα να κάνω το εξής. Να το δώσω σε κάποια φάση που θα είμαστε βόλτα. Αλλά λέω, άσε μην φύγει κανένα δαχτυλίδι τώρα και να ψάχνουμε. Δεν θα το βρούμε ποτέ. Οπότε ήρθε η ώρα για τη Δράμα. Στη Δράμα, παιδιά, γίνεται η εξ ολοκλήρου χωμάτινη εκδρομή μας. Φέτος μαζέψαμε περισσότερες από 150 adventure μοτοσικλέτες. Οι συνθήκες ήταν καλές, να το πούμε αυτό. Δεν είχε δηλαδή λάσπη κτλ. Είχαμε πολύ σκόνη φέτος. Αλλά πάλι ήταν ένα level που έπρεπε να ξεκλειδώσεις. Ναι. Έτσι, οδήγησε με τόσες μοντέρνες μοτοσικλέτες και σύνολο παραπάνω από 170 χωμάτινα χιλιόμετρα. Κοίτα, πριν φτάσουμε στη Δράμα, πήγα μόνος μου, αν θυμάσαι καλά, και πήρα τη διαδρομή από τον Όλυμπο. Οπότε έκανα ένα τεστ σε επαρχιακό αγροτικό δρόμο, να το πω, χώμα εξ ολοκλήρου με τη μηχανή. Πήρα 2-3 φίλους που θέλανε και τους έκανα εγώ το tour. Για να πάρω το κολλάι. Καλύτερα. Οπότε βγήκαμε Όλυμπο, κάναμε το tour του Ολύμπου από τη διαδρομή τη δικιά σας, όχι την hard, την easy, και εκεί ξεθάρρυψα ακόμα παραπάνω. Σε συνδυασμό με τα off-road λάστιχα μετά που βάλαμε στη Δράμα, που παραγγείλαμε. Εντάξει, η μηχανή με το λάστιχο έρχεται και απογειώνεται. Είναι σαν να έχεις κάτι άλλο στα χέρια. Να πούμε ότι έβαλε τα κουνά το λάστιχο, γιατί μπορεί να είχαμε και λάσπες στη Δράμα, άσχετο δεν είχαμε. Αν δεν κάνω λάθος, έβαλε τα μύτα σε ε09. Τα μύτα ε09. Και είδε πώς πρέπει να είναι στημένη η μηχανή στο χώμα, πώς πατάει ένα χωμάτινο ελαστικό. Και εκεί βάλαμε και το φιλτράκι DNA για να δούμε, ρε παιδί μου, ότι θα αποδώσει καλύτερα. Σωστό. Και έβγαζε ένα μουγκριτό απόκοσμο, ρε παιδί μου. Δηλαδή το βλέπεις τώρα, επειδή έχει εξάτμιση κομμένη, να το πω,
κατά κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω πώς, αν λέω σωστά την ορολογία, μην κράξετε από κάτω. Εντάξει, είναι μικρή η εξάτμιση. Βάλαμε φίλτρο στάδιο 2 DNA. Στάδιο 2 DNA και η μηχανή ήρθε και έγινε ό,τι έπρεπε για αυτή τη φάση. Δηλαδή, μπορεί το τιμόνι, εγώ σαν αρχάριος να το νιώσα λίγο βαρύ στην αρχή με το τακούνι, αλλά η φάση ήταν ότι με τα χιλιόμετρα το συνήθισες. Οπότε, φτάνοντας από την Κατερίνη στην Τράμα, τίποτα, έγινε ένα. Και μετά στο χώμα ένιωσα ότι μου δίνει το ελαστικό μαζί με τη μηχανή το κάτι παραπάνω. Έτσι είναι. Ενώ πριν σου έδωσε την αυτοπεποίθηση και μπορούσε να κάνει το ελιγμό σου. Άνοιξα 80 χιλιόμετρα εγώ στο χώμα. 80 χιλιόμετρα στο χώμα εγώ. Πού? Εντάξει, σε κάποια φάση, σε κάποιες στροφές το πήγαινα ευθεία και μετά ξαναπάλω το μέσα. Εντάξει, σημασία έχει ότι δεν προβληματίστηκες, δεν έπεσες. Ναι, δεν έπεσε. Και επειδή σε πολλά σημεία πηγαίναμε παρεούλα, παιδιά, συμβαδίζαμε κανονικά. Δηλαδή δεν να πεις ότι κάναμε υπομονή να έρθει ο Αντώνης. Πηγαίναμε κανονικά πορεία μαζί. Γενικά το μοναδικό κομμάτι που με ζόρισε στην Τράμα στο off-road ήταν το ψηλό το χώμα. Αυτό και μόνο που ανέφερες πριν. Ναι. Αυτό πιστεύω τους δυσκόλεψε όλους. Δηλαδή, ειδικά όταν πηγαίνεις σε πατημένο χώμα και πετύχεις ένα κομμάτι αμμώδες πάνω σε καμιά φουρκέτα. Υπήρχαν ποσά που πέσανε. Φεύγει με τη μία, άμα δεν προσέξετε. Πρέπει λίγο να αντιληφθείς τη μηχανική και να οδηγήσεις λίγο διαφορετικά. Γενικά η μηχανή σε αφήνει να διορθώσεις και διορθώνει καμιά φορά και μόνη της μόνο με τον γκάζι. Έκλεισε ο κύκλος των εκδρομών. Των εκδρομών έκλεισε για το 24. Περιμένουμε να βγάλουμε το πρόγραμμα το 25 για να δούμε τι θα κάνουμε. Εγώ τώρα θέλω να σε ρωτήσω. Διάλεξες τη μοτοσυκλέτα, την πήρες, την έζησες, έκανες σούπερ βόλτες παραπάνω από όσες μπορεί να κάνει ένας μέσος αναβάτης και λόγω ότι είσαι μέλος της ομάδας. Ποια είναι τα συμπεράσματά σου? Δηλαδή, κλείνει ένας κύκλος, την έχεις σχεδόν 6-7 μήνες, έχεις κάνει 8.000 χιλιόμετρα. Ποια είναι η γεύση που σου άφησε? Η γεύση. Πρώτα απ' όλα να πω ότι η μηχανή για εμένα αυτή ήταν ένα καθημερινό μέσο μετακίνησης. Από το Μάιο, τα μάξι, ζήτημα να το πήρα και τώρα που μιλάμε πάνω από 20 φορές, κυριολεκτικά γιατί δεν έχω παιδιά. Αθηνά. Όχι, ήταν ένα μέσο μετακίνησης για εμένα και βασικό. Η μηχανή για εμένα ήταν ένα καθημερινό μέσο μετακίνησης, μεταφοράς, οπότε πήραμε τον αέρα και κατάλαβα τι μ' αρέσει και τι δεν μ' αρέσει. Θα ξεκινήσω από τα πολύ θετικά. Ευχάριστο γκάζι, χαμηλό κέντρο βάρους και σε πλάγιες καταστάσεις που είσαι κοντός, μπορείς να ανταπεξέλθεις άνετα. Από εκεί πέρα μετά είναι θέμα δύναμης, ποδιών, οτιδήποτε, ρε παιδί μου. Εμένα μου έπεσε μία φορά. Ξεκίνησε ο Αντώνης, να πούμε αρχικά ότι δεν μου έχει πέσει η μοτοσυκλέτα. Ναι, μου έπεσε 10 λεπτά μετά. Δεν μου έχει πέσει σε κίνηση η μοτοσυκλέτα. Να πω ότι πήγαμε να κάνουμε μία αναστροφή, εκεί πέρα μου έπεσε γιατί δεν το ψυχολόγησα καλά. Στα Τζουμέρκα. Στα Τζουμέρκα, ναι. Εντάξει, εκεί πέρα επειδή το είδα το σκηνικό, πήγαινε λίγο γυρεύοντας. Είχε φύγει πάνω από το καταφύγιο Τζουμέρκο να πάνε να βγάλουν φωτογραφία. Του λέγα Αντώνη, κάτσε καλά. Αντώνη, έχουμε ταξίδι μπροστά. Αντώνη, δεν έχει χούφτες, θα σπάσει καμιά μανέτα, θα φύγει με οδική. Πήγε, έφαγε τη χαζοπτώση του. Ναι, όλα καλά. Οπαλάκια, ξαπλώσαμε. Σε θέση οδήγησης, είτε είμαι καθισμένος είτε όρθιος, είναι άνετο. Τα παταράκια του ήταν μια χαρά, πολύ άνετα κάθισε. Είτε στα πατηράκια του, είτε όρθιος. Τα παταράκια είναι πάνω. Τα παταράκια είναι πάνω. Είσαι ωραίος στην οδήγηση, είτε καθισμένος είτε όρθιος. Ο αναβάτης πίσω, δηλαδή με την Αθηνά που κάναμε κάποιες μονοήμερες διαδρομές, ήταν άνετη πίσω. Όποιος και αν ήρθε δηλαδή, και εσύ που σου ανέβασα. Γενικά είναι μια μοτοσυκλέτα που είσαι λίγο. Έτσι, δεν είναι να πεις ένα GS που θα κάτσεις πάνω και δεν θα σε χτυπάει το αέρας. Σίγουρα. Εγώ να πω, επειδή την είχα οδηγήσει που είμαι λίγο πιο ψηλός, ας πούμε, η ζελατίνα αυτή είναι η Touring. Είναι η Touring, έχουμε αλλάξει. Και πάλι είναι λίγο στενή, δηλαδή είσαι λίγο εκτεθειμένος στον αέρα. Θα έρθω και σε αυτό. Σε μένα που είμαι κοντούλης, δηλαδή εδώ μαζευόταν και ήταν ωραίο. Τώρα, στα πολλά χιλιόμετρα εννοείται πως ένιωθες γιατί η ζελατίνα του γενικά είναι μικρή. Αυτό θα μπορούσε να πεις ότι είναι αρνητικό. Αλλά νομίζω υπάρχει πλέον και aftermarket προϊόν, και η Himalayan έχει βγάλει, η Royal Enfield έχει βγάλει και άλλες ζελατίνες, οι οποίες. Πιο μεγάλες ακόμα. Γι' αυτό είπα aftermarket, που έχω δει ότι μπορείς να κουμπώσεις. Γενικά δεν ξέρω αν τα μειονεκτήματα που θα πω είναι όντως μειονεκτήματα. Γιατί δεν έχει χούφτες. Παρόλο που είναι adventure μηχανή. Δεν σου έρχεται εξοπλισμένη με χούφτα, θα μπορούσε να έχει μια χούφτα. Παρ' όλα αυτά, τα παίρνεις μια μηχανή εκεί στα 6.000. Οκ, δεν λες ότι. Λείπει, δεν μπορώ να το βάλω. Υπάρχει και μία που μιλάμε ανταγωνιστές που είναι στα 6.000 και σου έχει χούφτα. Οπότε θα πεις ότι η Himalayan έρχεται χωρίς. Αντίστοιχα όμως δεν είναι τόσο για άσφαλτο ή touring. Είναι κατεξοχή κάποιες. Γι' αυτό λέω, κάτι δίνεις, κάτι παίρνεις, κάτι χάνεις. Το μειονέκτημα της είναι χούφτες, θα μπορούσε να ήταν, αλλά δεν έγινε και κάτι. Άλλο μειονέκτημα
άσχετα αν είναι όμορφο πάνω, είναι το καντράν το οποίο είναι στρόγγυλο, αλλά όταν βάζεις και το κινητό, λίγο χάνεις, δεν ξέρεις πού να κοιτάξεις. Από λόγω ευκρίνειας, λόγω μεγέθους. Ναι, είναι πιο μικρό. Είναι λίγο αυτά τα vintage που έλεγες ότι σου αρέσουν. Ναι, οκ, εντάξει. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι ηλεκτρονικό και έχει και ωραία αισθητική, μπορεί να αλλάξει το μενού του και να του αλλάξεις την φάση του, έτσι ώστε ανάλογα έχει ένα κλασικό και ένα πιο φουτουριστικό. Νομίζω ότι κάποια στιγμή είχαμε σταθεί λίγο με την αλυσίδα που το ακούγαμε. Αυτό ήταν το επόμενο. Η αλυσίδα ακουγόταν στις αλλαγές κάτι τέτοια και λέω τι γίνεται τώρα. Ενώ τη λαδώναμε, κάναμε, γεράναμε. Ήρθαμε στο Νιζαμίδι που είμαστε καλή ώρα τώρα. Να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ εδώ στους αδερφούς Νιζαμίδη που μας φιλοξενούν. Τους κρατάμε και after hours, δηλαδή τους βγάζουμε το λάδι μες τη βδομάδα με παραγγείλανε πίτσα, ρε. Και δεν δώσανε τίποτα. Σήμερα τους κρατάμε και after hours, οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά, να είστε καλά. Αυτό θα μπορούσα να πω για το μειονέκτημα και την είδαν τα παιδιά. Απλά μου λέει πρέπει να βάλεις μια πιο ποιοτική αλυσίδα. Είναι λίγο πιο οικονομική. Ήδη στις 8.000 χιλιόμετρα, ας πούμε, έχει αρχίσει να το λέει το πείμα. Καλά, Νίκο. Έχει αρχίσει να το λέει το πείμα. Δεν σ' άκουσα. Να μην έγινε στη συντήρηση. Μπορεί. Και αυτό στην απειρία είναι. Εντάξει, είναι και αυτό. Μες στο παιχνίδι της ζωής είναι. Και σε αυτό εκπαιδεύεσαι, έτσι, το πώς να συντηρήσεις σωστά μια μοτοσυκλέτα. Θα είναι άλλο βίντεο αυτό. Εδώ πέρα δεν είναι υπερβολικά προστατευμένο, πρέπει να του βάλεις. Λίγο ποδιά. Έχει βγει ένα kit ραλί, άργησε να κυκλοφορήσει στην Ελλάδα. Ο φωτισμός του, ορίστε, αυτό. Δεν είναι ότι απλώνει, δηλαδή και στη μεγάλη του σκάλα. Στα άγραφα όταν πηγαίναμε. Κλασικά μας έπιασε νύχτα, δεν το συζητώ. Μας έπιασε βαθιά νύχτα και ξεκινήσαμε 9 η ώρα το βράδυ. Και σε κάποια φάση τα παιδιά που μακρύνθηκαν, είχα το GPS και πήγαινα, αλλά αναγκάστηκα να ρίξω χιλιόμετρα πάρα πολλά. Πήγαινα με 20-25, γιατί δεν είχα καλή ορατότητα. Οπότε, αν είχε κάποια προβολάκια έξτρα ή ένα άλλο φως κατά κάποιο τρόπο να είναι πιο ευρυγόνιο, θα τα καλύτερα. Θα σε διευκόλυνε το απόλυτο σκοτάδι. Ναι, γι' αυτό. Θα σου κάνω εγώ τώρα την ερώτηση που πολλοί σίγουρα θα έχουν στο μυαλό τους. Τώρα που την έχεις, ας πούμε, σχεδόν ένα χρόνο, έχεις κλείσει ένα κύκλο. Σου φαίνονται λίγα τα κυβικά, θα ήθελες κάτι περισσότερο? Βασική ερώτηση. Η ερώτηση του $1 εκατομμυρίου δολαρίων. Λοιπόν, ναι, ισχύει αυτό. Δηλαδή πλέον που τη συνήθισες και λες θέλω κάτι μεγαλύτερο. Θα μου άρεσε αυτό σε μεγαλύτερο. Αν ακούει η Royal Enfield, επειδή το είχα ψάξει και παλαιότερα, αν θυμάσαι, όταν ήταν 401, ότι θα έβγαζε 6,5-7,5. Παρ' όλα αυτά πήγανε στον 4,5 σαν κινητήρα. Νομίζω όμως ότι είναι θέμα χρόνου, παρακολουθώντας τα concept και αυτά, ότι να βγάλω ένα μεγαλύτερο. Θα βγει μεγαλύτερο. Οπότε, αν βγει μεγαλύτερο, βάσει από την εμπειρία που έχω και το πώς δέθηκα, θα πάω καρφί σε αυτό το μοντέλο. Δηλαδή, δεν θέλω να δοκιμάσω κάτι άλλο. Ναι. Αν το δω, το πρώτο βασικά που θα πάω να δοκιμάσω σαν αυτό. Οπότε είσαι ευχαριστημένος από όλο το πακέτο. Απλά τώρα που έχεις κάνει κάποια βήματα, έχεις ψηθεί λίγο, θα ήθελες λίγο μεγαλύτερη μοτοσυκλέτα. Έτσι είναι. Από άψη κυβικών, δύναμης κτλ. Έτσι είναι. Όταν συνηθίζεις μετά και παίρνεις στον αέρα, πολύ λογικό να σου λείπει κάτι. Κοιτάξτε, στο βουνό τα 450 κυβικά μέσα, είτε είναι άσφαλτο είτε είναι χώμα, δεν έχουν να χάσουν τίποτα από ένα που είναι 800 ή 1200. Εννοείται μπορείς με αυτό να κινηθείς και καλύτερα. Το λέω εγώ αυτό που είμαι άπειρος, νομίζω συμφωνείς και εσύ. Εκτός και αν κάνεις αγώνες, ρε παιδί μου, γιατί θες να πλακωθείς. Στο δικό μας οδηγικό level. Στο δικό μας οδηγικό level και στη δικιά μας φάση που κάνουμε να γουστάρουμε, δεν χρειάζεται παραπάνω κυβικά. Είναι τέλειο. Τώρα, αν θέλεις να πας για να φτάσεις κάπου πιο γρήγορα και τέτοια, οκ. Είναι θέμα γούστου. Νομίζω ότι τα ιδανικά κυβικά πλέον είναι τα 7,5. Κλείσε λέγοντας ότι τα σχέδια. Επηρεασμένη από την Triumph τα είναι. σχέδιά σου από εδώ και πέρα. Πες εναντίον να φάμε κανένα κομμάτι πίτσα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα χάρηκα πάρα πολύ που μπήκα στη φάση πλέον με τα ταμπούνια μέσα, κυριολεκτικά. Ισχύει. Και έμπρακτα. Εγώ αυτό που μπορώ να πω και το έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο που ήμασταν, παιδιά, δεν είναι τίποτα. Βγείτε έξω στα βουνά, βγείτε όπου θέλετε να πάτε. Χάνετε στιγμές στο να είστε απλά καθισμένοι και να βλέπετε μόνο κάποιος να κάνει κάτι. Μπείτε εσείς στην δράση και κάντε εσείς. Πολύ σημαντικό. Και να μπείτε στο flow αυτό. Είναι το κάτι άλλο, είναι ζωή. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Νομίζω ότι με την καλύτερη ατάκα. Λόγια επηρεασμένα από μένα πρέπει. Κάπου να το έχω πει εγώ και το τσίμπησε και το είπε. Αλλά νομίζω θα συμφωνήσω 100%. Αυτό έχει σημασία. Πάρτε αυτό, πάρτε ένα άλλο, πάρτε ένα φθηνότερο, πάρτε ένα ακριβότερο. Σημασία έχει να βγείτε έξω και να έρθετε να το ζήσουμε και παρέα. Έτσι, γιατί όχι. Αυτά. Ωραία. Αυτά. Ωραίο κλείσιμο βραδιάς. Χρόνια πολλά και για σένα. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ γενέθλια σήμερα και δείτε στο μεροκάματο, έτσι. στο μεροκάματο. Λοιπόν, αυτά. Φιλιά πολλά. Τα λέμε από κοντά, παιδιά. Φιλιά πολλά.
Yeah! Το μαλάκα. Σε καλά ρε μαλάκα. Το μαλάκα ρε. Το μαλάκα. Και σε είδα έφυγες με φόρα πολύ. Το μαλάκα ρε. Το μαλάκα. Είναι χώμα. Κάτσε να την πιάσουμε μαζί.